Λοιπόν, Σουλάκο, εδώ δεν χρειάζεται να μιλήσει στο πληθυντικό. Μίλα γαλλικά, θα καταλάβει εκείνη. Δεν μπορώ, βρε παιδιά. Όταν είναι να μιλήσω σε καθηγητή, κάτι με πιάνει. Άλλα θέλω να πω και άλλα λέω. Από το τρακ είναι, δεν ξέρω. Άσε αυτά και πήγαινε. Θυμάστε να τη πει. Για ξαναπέστε μου άλλη μια φορά. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Που σημαίνει, δώστε μου άδεια σας παρακαλώ να πάω στον οδείατρό μου. Τι λέτε, να πάω? Βέβαια να πας ρε. Θα δεις που θα εντυπωσιαστεί κιόλας που θα της μιλήσει γαλλικά. Πήγαινε, πήγαινε. Να σου πω κάτι. Σου έχω πει να μου μιλάς στο πληθυντικό, αγόρι μου. Τι θέλεις, να αρπάξεις καμιά ανάποδη? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Τι είπες, βρε παλιόπαιδο, τολμάς, μπρος, γρήγορα, στο